ψυχική ανθεκτικότητα είναι μια δυναμική διαδικασία θετικής προσαρμογής απέναντι στην αντιξότητα ή το τραύμα. Είναι δηλαδή η ικανότητά σου όχι μόνο να διαχειρίζεσαι τις δυσκολίες, αλλά να γίνεσαι δυνατότερος, να αναπτύσσεις νέες δεξιότητες και να διατηρείς την ψυχική και σωματική σου υγεία. Η ψυχική ανθεκτικότητα μπορεί να εξασκηθεί και να χτιστεί με προσωπική προσπάθεια και την βοήθεια κάποιου ειδικού. Πώς χτίζεται η ψυχική ανθεκτικότητα? Νούμερο 1. Αξιολόγησε τη δυσκολία. Πόσο μεγάλη είναι? Μπορεί να χρειαστείς βοήθεια από άλλους? Μπορείς να τη δεις σαν πρόκληση? Νούμερο 2. Θυμήσου πώς αντιμετώπισες παρόμοιες δυσκολίες στο παρελθόν. Τι σε βοήθησε τότε? Νούμερο 3. Βάλε θετικούς στόχους. Τι θέλεις να επιτύχεις? Νούμερο 4. Ενίσχυσε την αυτογνωσία και την αυτοαποδοχή σου. Και νούμερο 5. Καλλιέργησε θετικά συναισθήματα και σχέσεις.